Είναι αλήθεια ότι για εσάς τους μουσουλμάνους είναι αμαρτία να σας δείτε από τους γυμνούς. Εμείς από Αραβία δεν έχουμε μυαλό. Γιατί άμα ήμασταν όλοι μαζί ένα σε μία γροθιά, όλο το ντουνιά θα ήταν δικό μας. Εγώ πρέπει σταματήσει κάνει Ραμαντάν. Άσε. Εγώ τώρα πολυδρόμικο. Δεν την κάλεσα εγώ γαμώτο μου. Μόνη της κουβαλήθηκε. Εγώ έχω δύναμη Θεού, γιατί κατέχω τις πληροφορίες. Κουρδάκι. Κίνδυνος δεν σφάξιμο. Κειμένο και με προσόντα. Κέρασε το να το προλάβουμε. Είναι ακριβό και ζώρικο. Αλλά καλό παιδί. Δεν κινδυνεύεις. Δεν ξέρεις τι είναι για έναν Άραβας να μένει μαζί με έναν Έλληνα. Αυτό είναι πολύ, πολύ κακό. Αυτοί τώρα για μένα λένε πολύ κακά πράγματα. Αυτοί τώρα λένε εμένα άρα. Κλέφτες. Έχει γεμίσει ο κόσμος κλέφτες. Μ' αγαπάς. Τι λέτε ρε Τσέφο, αγαπάτε εσείς. Γιατί γελάς. Ξέρεις να πουλάς.